Σας καλωσορίζουμε στα βραβεία της χρονιάς 2017. Απόψε η βραδιά είναι αφιερωμένη στο Σύλλογο ΔΑΔΑ των ατόμων με αυτισμό. Το Art Channel, σε συνέχεια της φιλανθρωπικής διάθεσης που έχει επιδείξει όλα αυτά τα χρόνια της παρουσίας του στα τηλεοπτικά δρόμενα της περιφέρειας, προχωρά σε μία ακόμη εκδήλωση με φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Ξεκινάμε και φέτος ανοίγοντας νέους ορίζοντες σε οτιδήποτε μπορεί να αναδείξει την πόλη μας με εξωστρέφεια. Ένα σύνολο ανθρώπων, επιχειρήσεων και φορέων εργάστηκε για την πραγμάτωση αυτού του στόχου λίγο πριν την εκπνοή του 2017. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που είχαμε τη δυνατότητα να συνεργαστούμε με γυναίκες δυναμικές, με φιλοδοξίες, αλλά κυρίως κοινή αγάπη και όνειρο για τούτο τον τόπο. Παρακαλώ, οι γυναίκες της Κομωτινής. Δεν υπάρχει πιο όμορφη ανάγκη από αυτή που ώθησε μια ομάδα γυναικών όπως είμαστε εμείς, το ρομαντισμό δηλαδή, να δημιουργήσουμε τις γυναίκες της Κομωτινής. Το ρομαντισμό όμως αυτών της δικιάς μας εποχής, αυτής της δύσκολης, η οποία μας κάνει να θέλουμε να αλλάξουμε τον κόσμο, μας κάνει να θέλουμε να κουνηθούμε, γιατί εδώ που είμαστε δεν μας αρέσει και δεν είμαστε δέντρα. Με αυτό λοιπόν το σκεπτικό και με αυτή την πεποίθηση πως μαζί μπορούμε καλύτερα και μπορούμε να κάνουμε το όνειρο πραγματικότητα και το αδύνατο δυνατό, προσκαλέσαμε όλη την πόλη της Κομωτινής να επιβραβεύσει τις προσπάθειες των ανθρώπων της, αλλά κυρίως να αγκαλιάσει και να στηρίξει το Σύλλογο ΔΑΔΑ. Τυχουλάκια, αστεράκια, που στον ουρανό σκορπίζουν και τους αγγέλους ταΐζουν, που στον ουρανό σκορπίζουν και τους αγγέλους ταΐζουν. Αξιότιμη προσκεκλημένη, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Η κατάμεστη αυτή αίθουσα σήμερα μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε το έργο του Συλλόγου μας. Ο Σύλλογος Γονέων και Δαιμόνων και Φίλων, Παιδιών και Ενηλίκων με Διάχυτη Αναπτυξιακή Διαταραχή, Αυτισμό και Άσπεργκερ, ιδρύθηκε πριν από 2 περίπου χρόνια με σκοπό την προάσπιση των δικαιωμάτων των αυτιστικών ατόμων και των οικογενειών τους. Θέλω να πω ότι σαν γυναίκα της Κομωτινής, πρώτα όμως σαν άνθρωπος, σαν γυναίκα της Κομωτινής που έχω τη χαρά να συμμετέχω εδώ και σαν δικηγόρος μετέπειτα ότι με αυτή τη βοήθεια που προσφέρω, χαίρομαι πολύ που υπήρξε αυτή η πρωτοβουλία μεταξύ του Art Channel και των γυναικών της Κομωτινής. Αλλά ο σκοπός δεν είναι, όπως είπαν ήδη και τα κορίτσια, ο νικητής ή ο κάθε νικητής που σήμερα θα βραβευτεί. Ο σκοπός είναι αυτό που μόλις ακούσαμε, ο φιλανθρωπικός σκοπός, το ΔΑΔΑ και η ενίσχυσή του με τον κάθε τρόπο. Χαίρομαι πολύ και ευχαριστώ πολύ όλους για την δική μου συμμετοχή και παραδίδω τους φακέλους για να ξεκινήσουν οι κατηγορίες οι οποίες υπάρχουν. Ότι όλοι καταλάβατε ότι το πρώτο βραβείο απευθύνεται το πρώτο ραδιόφωνο που ακούστηκε στην πόλη της Κομωτινής και μιλάμε φυσικά για την ΕΡΑ. Παρακαλώ πολύ μαζί τους. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Κυμπαρίδη να μας κάνει την τιμή να βραβεύσει. Πρώτη κατηγορία, η πρώτη ραδιοφωνική συχνότητα της πόλης, βραβείο της χρονιάς, ΕΡΑ Κομωτινής. Για να στηρίξουν τον Σύλλογο ΔΑΔΑ, τον οποίο και εμείς βοηθήσαμε στο παρελθόν και εξακολουθούμε να βοηθούμε. Επόμενη κατηγορία είναι, σας ζητήσαμε να μας ορίσετε την πιο αγαπημένη σας γευστική γωνιά. Ο κύριος Ανέστης Βαφιάδης. Ευχαριστώ για την πολύ όμορφη αυτή εκδήλωση που έχει φιλανθρωπικό σκοπό να ενισχύσουμε όλοι τη ΔΑΔΑ. Είναι το Καψούλι, ο Λουκίδης Ιταλιάνης. Επόμενη κατηγορία, όπου επίσης έρχεται από απόφαση δική σας, είναι σε άλλο βέβαια επίπεδο, εννοώντας σε άλλο τομέα από αυτόν τον προηγούμενο, έτσι, για να εξηγούμαστε, και μιλάμε για την πιο αγαπημένη σας για φέτος θεατρική παράσταση, τον κύριο Σαριοντάκη, τον πρόεδρο του Συλλόγου Αθηνιών. Ο Σύλλογος Αθηνίων, τον οποίο εκπροσωπώ, ήταν αδύνατο να μένει ασυγκίνητος σε αυτή τη στόχευση, τη φιλανθρωπική, του Art Channel και των γυναικών Κομωτινής.
Στην κατηγορία λοιπόν το βραβείο της χρονιάς κερδίζει ο Μυστικός Κήπος. Εκ μέρους του Διπεθέ Κομωτινής, εκ μέρους των παιδιών μας, θέλω να πω ότι είναι ένα κομμάτι, ένα τμήμα του ερασιτεχνικού μας, των ερασιτεχνικών μας εργαστηρίων, για το οποίο είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε για αυτήν την τιμή, να ευχαριστήσουμε βέβαια εμείς τη δασκάλα μας, την ψυχή των εργαστηρίων μας, την Άννη την Μαχαιροπούλου. Η ομάδα διάσωσης Νομού Ροδόπη συμμετέχει σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης και μαζικών καταστροφών. Παρακαλώ πολύ, καλώ το Δήμαρχο της πόλης, τον κύριο Πετρίδη, που ήταν τιμή μας απόψε που είναι κοντά μας, και τους διασώστες, την ελληνική ομάδα διάσωσης Κομωτινής, να έρθουν στη σκηνή. Συγχαρώ με τη σειρά μου τους διοργανωτές ή καλύτερα τις διοργανώτριες για αυτή τη μεγάλη πρωτοβουλία. Να πω ότι η παρουσία εδώ όλου του Δημοτικού Συμβουλίου, παραλήφθηκε προηγουμένως να αναφερθεί η παρουσία και της κυρίας Καζάκου και της κυρίας Λαυτσή, επομένως και η αντιπολίτευση όλου του Δημοτικού Συμβουλίου εδώ, γιατί είναι σημαντική αυτή η εκδήλωση. Να πω ότι σήμερα μοιράζεται, κυρίες μου, βραβεία, αλλά νομίζω ότι σας αξίζει, και νομίζω μιλάω εξ ονόματος όλων εδώ, το βραβείο της καρδιάς όλων μας. Επομένως, νομίζω ότι αξίζεται καταρχήν εσείς ένα χειροκρότημα. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ όταν παρακολουθώ τέτοιες εκδηλώσεις που έχουν να κάνουν με την προσφορά προς τους συμπολίτες μας. Θέλω να έρθει ο κύριος Γκαράνης να βραβεύσει τον πιο αγαπημένο αθλητή. Και στην κατηγορία καλύτερος αθλητής, το βραβείο της χρονιάς κερδίζει ο Λεχούδης Κίμων. Και μόνο κάτσε να σου δώσω από εκεί πέρα, να είμαστε στο ίδιο ύψος. Πολλά συγχαρητήρια για τις γυναίκες της Κομωτινής και του Βύρο Δόπη για όλο αυτό που στήσανε εδώ πέρα. Εγώ, εκ μέρους των αθλητών, θέλω να ευχαριστήσω όλους που με ψηφίσαν εδώ πέρα. Είμαι σίγουρος ότι εκεί πολλοί αθλητές θα ήθελαν να είμαστε όλοι εδώ μαζί, γιατί όλοι οι αθλητές προσπαθούν για το καλύτερο και ξεπεράσουν τον εαυτό τους. Σ' αυτό ταλώνει το φαρδί, τρανός χορός που γεννήτη. Σ' αυτό ταλώνει το φαρδί, τρανός χορός που γεννήτη. Ο ΜΟΚ είναι ένας σύλλογος ο οποίος από το 1959 δραστηριοποιείται. Ένα σύντομο χαιρετισμό και ένα ευχαριστώ από τον κύριο Στέφανο. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, του Μορφωτικού Ομίλου Κομωτινής, θα θέλω να δώσουμε συγχαρητήρια στις γυναίκες της Κομωτινής και να ευχαριστώ για την πρόσκληση να ασχοληθούμε και εμείς την παρουσία μας αυτή την δράση για το Σύλλογο ΔΑΔΑ. Συμμετείχε και διετέλεσε πρόεδρος σε πολλά κοινωνικά προγράμματα, στα οποία έχει βραβευτεί ανά το κόσμο, αλλά σήμερα θα της απονείμουμε το βραβείο της προσωπικότητας με κοινωνικό έργο για τη δημιουργία του Κέντρου Στήριξης Παιδιού και Οικογένειας των Παιδικών Χωριών ΣΟΣ, στην Κομωτινή και στις ΣΑΠΕΣ, όπου εγκαινιάζεται η λειτουργία του τη Δευτέρα. Κυρίες και κύριοι, με πολύ χαρά και συγκίνηση υποδεχόμαστε την κυρία Μινέρβα Νικητοπούλου. Καλούμε επί σκηνής, επίσης με μεγάλη χαρά, την κυρία Βούλα Ελευθεριάδου, για να βραβεύσει την κυρία Νικητοπούλου. Τα συγχαρητήρια που πήρατε σήμερα ήταν πάρα πολλά, αλλά σας αξίζουν όλα. Εύχομαι και ελπίζω να είμαστε στα αχνάρια ενός θεσμού για την πόλη μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου δίνετε.
Θέλετε να σηκώσει το χέρι κάποιος που θέλει να βραβεύσει? Θα βραβεύσετε την πιο αγαπημένη διαδικτυακή ομάδα. Και ο νικητής στην κατηγορία «Η πιο αγαπημένη δραστηρία διαδικτυακή ομάδα» είναι ο Άι Βασίλης, Άργησε μια μέρα. Ότι όλη η πόλη μπορεί να ενωθεί, μπορεί να κάνει πολύ σημαντικά πράγματα και να βοηθάει τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη.